Στίβεν, είδες την Τόσα και την Κάθη? Ναι, είναι ακόμα στην τάξη μου. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, τα λέμε αύριο. Γεια. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Θέλω κι άλλον έναν για να γίνουν 10. Ένα 10ο φύλλο. Μπορεί να είναι ο Μπάρνι ο 10ος. Ναι, εντάξει. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμες. Εσύ τι λες, έτσι δεν είναι? 1, 2, 3 καλοί φίλοι, 4, 5, 6 φίλοι, 7, 8, 9 οι φίλοι, 10 φίλοι καλοί. Εγώ το ξέρω και στα ισπανικά. Να το τραγουδήσω? Βέβαια. 1, 2, 3 amigos, 4, 5, 6 amigos, 7, 8, 9 amigos, 10 amigos son. Ας το τραγουδήσουμε μαζί. Πάμε. 1, 2, 3 amigos, 4, 5, 6 amigos, 7, 8, 9 amigos, 10 amigos son. Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας φίλοι μου! Πόσο χαίρομαι που είμαι ο décimo amigo. Τι θα πει décimo amigo, Μπάρνι? Μα στα ισπανικά σημαίνει ο 10ος φίλος. Θα χαρώ πολύ να είμαι ο décimo amigo, ο 10ος φίλος σας. Γεια, Μπάρνι. Γεια σου Μην, τι κάνεις? Μια χαρά, και εγώ έχω καλά νέα. Τι? Θα μας έρθουν επισκέπτες. Ποιοι? Ο Ντέρεκ και η Τίνα. Τι ωραία! Πότε? Σήμερα. Μπράβο! Μου έλειψαν πολύ από τότε που άλλαξαν σχολείο. Θα έλεγα να τους ετοιμάσουμε μια ξεχωριστή υποδοχή. Έχω μια ιδέα. Ας τους κάνουμε ένα δώρο. Μα είναι μια πολύ ωραία ιδέα αυτή. Τι δώρο να τους κάνουμε? Καλή ερώτηση. Ίσως πρέπει να τους δώσουμε κάτι που θα τους θυμίζει τους φίλους τους από αυτό το σχολείο. Καλή ιδέα, Κάθη. Μου λείπουν πολύ οι φίλοι από το παλιό σχολείο. Ωραία, από εδώ τα βλέπω όλα. Σαν κοιτάζω βλέπω γύρω μου στη γειτονιά τα σπίτια, τα αμάξια και τα άλλα τα παιδιά. Σπίτια βλέπω με αυλές, κοίταξα μα θες. Γύρω ζουνε άλλοι άνθρωποι που είναι γείτονες. Κοιτώ το σχολείο και ένα δέντρο ψηλό και το ταχυδρομείο. Πω, τι χαρά. Βλέπω μέχρι και αμάξια πυροσβεστικά. Το σπίτι της Τζένιφερ και ο φούρνος του κυρίου Μπένετ και ένα κίτρινο σχολικό λεωφορείο. Ωραία. Σαν κοιτάζω βλέπω γύρω μου στη γειτονιά τα σπίτια, τα αμάξια και τα άλλα τα παιδιά. Σπίτια βλέπω με αυλές, κοίταξα μα θες. Γύρω ζουνε άλλοι άνθρωποι που είναι γείτονες. Γείτο το σχολείο και ένα δέντρο ψηλό και το ταχυδρομείο. Πω, τι χαρά. Βλέπω μέχρι και αμάξια πυροσβεστικά. Τι άλλο βλέπω τώρα? Ένα σκυλί σε μια αυλή και ένας με μοτοσυκλέτα που πάει προς τα κάτω. Ορίστε, ένα αγόρι που δεν ξέρω. Γεια σου, είμαι ο BJ. Πώς σε λένε εσένα? Κένεθ Κέλλη. Χάρηκα πάρα πολύ, Κένεθ. Κι εγώ χάρηκα, BJ. Θες να δεις με το τηλεσκόπιο μου? Αμέ, ευχαριστώ.
Τα φέρνει όλα τόσο κοντά το τηλεσκόπιο. Ναι. Wow, για δες. Τι? Ευχαριστώ. Δεν μου λες, παράξενο δεν είναι αυτό, Ναι, τι πολύ λες να είναι, BJ? Για στάσου, είναι κουκαβούρα. Πω. Ένα κουκαβούρα μοναχό τρώει από του δέντρου τον καρπό. Το γέλιο του ακούω το χαροπό. Αχ, κουκαβούρα, θέλω να φάω κι εγώ. Πολύ αστείο πουλί είναι αυτό, Ένα κουκαβούρα μοναχό τρώει από του δέντρου τον καρπό. Το γέλιο του ακούω το χαροπό. Ένα κουκαβούρα μοναχό τρώει από του δέντρου τον καρπό. Αχ, κουκαβούρα, αχ, θέλω να πάω κι εγώ. Είναι ωραία η παρατήρηση των πουλιών, Κένεθ. Εσένα σ' αρέσει να παρατηρείς τα πουλιά? Ναι, συνήθισα να τα παρατηρώ με τους φίλους μου. Να δω τη φωτογραφία σου. Φυσικά. Δεν ξέρω κανέναν από αυτούς που είσαι μαζί. Επειδή κανείς τους δεν μένει εδώ. Είναι φίλοι από την παλιά μου γειτονιά. Δείξε μου που έμενες. Δεν μπορείς να το δεις ούτε με το τηλεσκόπιο. Γιατί? Μετακομίσαμε πριν λίγες μέρες. Το παλιό μου σπίτι είναι πολύ μακριά. Τα άφερε όλα εδώ η οικογένειά σου? Ναι. Τα παιχνίδια μου, τα ρούχα μου, το κρεβάτι, το σκυλί, όλα. Τα πάντα. Και σου αρέσει το νέο σου σπίτι? Είναι τέλειο. Το δωμάτιό μου είναι πιο μεγάλο από το παλιό. Αλλά μου λείπουν οι φίλοι μου. Είναι λογικό να λυπάσαι αφού σου λείπουν οι φίλοι σου, Κένεθ. Είναι όμως ωραίο να βλέπεις νέα μέρη και να κάνεις νέους φίλους. Μερικές φορές με φοβίζει λιγάκι να μετακομίζω σε άλλη πόλη και σε νέο σπίτι και σε άλλο σχολείο. Δεν ξέρω τι μου γίνεται και δεν γνωρίζω κανένα. Ναι. Μου λείπουν η Τίνα και ο Ντέρεκ τώρα που είναι σε άλλο σχολείο. Δεν θα τους βλέπεις κάθε μέρα, Κάθη. Θα τους βλέπεις όμως μερικές φορές. Και θα μας τιμούνται κάθε φορά που θα κοιτούν το δώρο που θα τους κάνουμε. Αν μπορούσαμε να βρούμε κάποιο δώρο. Σίγουρα θα σκεφτείτε κάποιο υπέροχο δώρο για την Τίνα και τον Ντέρεκ, αν χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας και ίσως λίγη βοήθεια από... Την παρανότσαντα! Έχω μια μεγάλη τσάντα που έχει πράγματα πολλά. Σπάγκους με χρώμα, γάντια, κλωστές, ταινίες πλαστικές. Για να δούμε όμως τώρα τι θα μας χρειαστεί. Έχει ο Μπάρνι τσάντα που χωράει πολλά κι όλοι παίζουμε καλά. Ναι, κι όλοι παίζουμε καλά. Τι μπορούμε να φτιάξουμε με αυτά? Αυτή η κορδέλα είναι όμορφη. Έχουμε αρκετά για να τους φτιάξουμε ένα βιβλίο ενθυμίων. Τι είναι αυτό? Κάτι για να θυμούνται. Ένα βιβλίο με διάφορα μέσα που θα τους βοηθούν να θυμούνται τους παλιούς τους φίλους. Θα αρέσει πολύ στην Τίνα και τον Ντέρεκ. Τι είναι μέσα σε αυτόν εδώ το φάκελο? Είναι μια έκπληξη για αργότερα, Κάθη. Κάνε λίγη υπομονή. Ευχαριστώ. Θα βοηθήσουμε όλοι για το βιβλίο. Θα αρχίσω εγώ με το εξώφυλλο. Εγώ θα κάνω τις τρύπες στις σελίδες για να τις ενώσουμε. Και μετά θα βρούμε τι θα βάλουμε μέσα. Η Τίνα και ο Ντέρεκ θα εκπλαγούν τόσο. Τέτοιες εκπλήξεις κάνουν τους φίλους να χαμογελούν και τους αρέσει. Είναι οι φίλοι μας σπουδαίοι και σημαντικοί. Στο σχολείο κάνω φίλους, στην βόλτα στη γιορτή. Φίλους θέλεις στην ανάγκη και φίλους στη χαρά. Γι' αυτό με φίλους θέλω να περνώ πάντα καλά. Είναι οι φίλοι μας σπουδαίοι
στο σχολείο, κάνω φίλους στη βόλτα στη γιορτή. Φίλους θέλει να ανάγκη και φίλους στη χαρά. Γι' αυτό με φίλους θέλω να περνώ πάντα καλά. Γι' αυτό με φίλους θέλω να περνώ πάντα καλά. Πολύ ωραία. Μπορούμε να κολλήσουμε και μερικά φύλλα από το δέντρο μας. Αυτό θα θυμίζει την Τίνα και τον Ντέρεκ το παιχνιδότοπο. Καλή ιδέα, μην. Εδώ έξω έχει πολλά και όμορφα φύλλα. Σειρά σου, BJ. Πιάσε με, μπορεί. Γεια σου, Κένεθ. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω, Μπάρνι. Είσαι στενοχωρημένος? Σήμερα το πρωί δεν είχα καθόλου φίλους. Μα τώρα έχω 2. Εσένα και τον BJ. Μα έχεις περισσότερους από 2, Κένεθ. Θα σου γνωρίσω και άλλους 3. Έλα. Από εδώ η Κάθη. Γεια σου, Κένεθ. Η Μη. Γεια, Κένεθ. Και η Τόσα. Χάρηκα πολύ, Κένεθ. Χάρηκα κι εγώ. Ο Κένεθ είναι ένας καλός μου φίλος. Και δικός μου. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, BJ. Τι κάνετε τώρα με τα φύλλα, Κάθη? Κάνουμε ένα βιβλίο ενθύμιο για τον Ντέρεκ και την Τίνα για να το πάρουν στο νέο του σχολείο. Τα φύλλα θα τους θυμίζουν τον παιχνιδότοπο και πόσο όμορφος είναι το φθινόπωρο. Πάνω στα φύλλα κυλιέμαι, ποτέ δεν βαριέμαι. Φτιάχνω ένα σκιάχτρο να παίζω. Ό,τι ωραία εποχή που είναι κι αυτή, φθινόπωρος αν έρθει. Ως κουντλοπαντούτλοπαντίτλοπαντής, καλά που φοράμε ρούχα. Γιατί έπιασε και κρύο, το φθινόπωρο είναι αστείο. Θα πάμε στο σχολείο. Πάνω στα φύλλα κυλιέμαι, ποτέ δεν βαριέμαι. Φτιάχνω ένα σκιάχτρο να παίζω. Ό,τι ωραία εποχή που είναι κι αυτή, φθινόπωρος αν έρθει. Ως κουντλοπαντούτλοπαντίτλοπαντής, καλά που φοράμε ρούχα. Γιατί έπιασε και κρύο, το φθινόπωρο είναι αστείο. Θα πάμε στο σχολείο. Ως κουντλοπαντούτλοπαντίτλοπαντής, καλά που φοράμε ρούχα. Γιατί έπιασε και κρύο, το φθινόπωρο είναι αστείο. Θα πάμε στο σχολείο. Θα πάμε στο σχολείο. Ωραία, μπράβο. Ας τελειώσουμε το βιβλιοενθύμιο πριν έρθουν η Τίνα και ο Ντέρεκ. Έχω μια ιδέα που ίσως σας αρέσει. Για πες μας, Κένεθ. Όταν με αποχαιρέτησαν οι παλιοί μου φίλοι, μου έδωσαν αποτυπώματά τους. Πολύ καλή ιδέα. Θα το κάνουμε κι εμείς. Θα μας δείξεις τον τρόπο. Σε παρακαλούμε. Φυσικά. Ωραία. Ωραίο αυτό το χρώμα. Όλα τα χρώματα είναι όμορφα. Τέλειο. Φανταστικό. Ας γράψουμε τα ονόματά μας. Σίγουρα θα αρέσουν πολύ στην Τίνα και τον Ντέρεκ. Φοβερή ιδέα σου, Κένεθ. Τα αποτυπώματα είναι υπέροχα. Ευχαριστούμε για την ιδέα, Κένεθ. Να σε καλά, Κάθη. Βάλατε πολλά όμορφα πράγματα στο βιβλίο. Μπορώ να προσθέσω κάτι κι εγώ? Και βέβαια, Μπάρνι, τι? Μερικά πράγματα από αυτό το φάκελο. Μα τι έχεις εκεί μέσα? Θα δείτε. Με συγχωρείτε τώρα για λίγο. Πρέπει να προσθέσω σελίδες στο βιβλίο. Έχω μια ιδέα. Κρύψου μέχρι να έρθουν η Τίνα και ο Ντέρεκ. Και μετά πετάγεσαι και τους κάνεις την έκπληξη με το βιβλίο. Πολύ ωραία ιδέα. Θα τους πω μόλις τους δω. Έκπληξη! Όχι, δεν είναι καλό. Έκπληξη! Ναι, αυτό είναι καλύτερο. Για να δούμε. Θα είναι όμορφα. Άραγε όμως τι να έχει ο Μπάρνι στο φάκελο. Γεια σου, Μην, τι κάνεις? Γεια σας. Κένεθ, αυτοί είναι οι φίλοι που λέγαμε πριν. Η Τίνα και ο Ντέρεκ. Χάρηκα πολύ. Χαίρομαι που σας βλέπω. Νιώθω σαν να λείψατε πολύ καιρό.
Σήμερα ήρθε για πρώτη μέρα ο Κένεθ στο σχολείο μας. Σας αρέσει πολύ εδώ, Κένεθ. Το ξέρω επειδή μου λείπει αυτό το μέρος. Και εσύ μας λείπεις, Τίνα. Θα βλεπόμαστε όμως. Απλώς όχι κάθε μέρα. Σας αρέσει το νέο σας σχολείο? Στην αρχή ήταν δύσκολα, αλλά έκανα πολλούς φίλους μετά. Κι εγώ. Είχα νεύρα και φοβόμουν. Κι εγώ πολύ ντρεπόμουν. Μα έχουμε φίλους τώρα πολλούς και δάσκαλους καλούς. Στο καινούριο το σχολείο φίλους θα κάνει στο καινούριο το σχολείο. Άλλο θρανείο, άλλη τσάντα. Μα διάλειμμα όπως πάντα, η πλάκα και η μάθηση ποτέ δεν σταματά. Στο καινούριο το σχολείο φίλους θα κάνει στο καινούριο το σχολείο. Πόσο λείπουν οι φίλοι που είχα από παλιά. Μα γράφουμε γράμματα και λέμε γεια και μένουμε φίλοι κι όλα καλά. Όλα νέα κι άλλη τσάντα, μα διάλειμμα όπως πάντα, η πλάκα και η μάθηση ποτέ δεν σταματά. Στο καινούριο το σχολείο φίλους θα κάνει στο καινούριο το σχολείο. Ωραία. Τίνα, ξέρουμε ότι είστε καλά στο νέο σας σχολείο. Θέλαμε όμως να σας δώσουμε κάτι για να θυμάστε τις όμορφες στιγμές από αυτό το σχολείο. Και τώρα αυτός που θα σας δώσει το ενθύμιο έκπληξη. Ο παλιός, χαρούμενος και καλύτερος φίλος που είχατε. Εγώ! Μπάρνι! Γεια σου, Μπάρνι! Τίνα, Ντέρεκ, τι κάνετε? Καλά, Μπάρνι! Πολύ ωραία! Χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Όταν μάθαμε ότι θα έρθετε, σας ετοιμάσαμε ένα ξεχωριστό δώρο από όλους εμάς για σας. Σας ευχαριστώ όλους. Ελπίζω να σας αρέσει. Τι είναι? Κοίτα. Ένα βιβλίο ενθύμιο. Σας αρέσει? Μια φωτογραφία του σχολείου, Να και μερικά φύλλα. Από το δέντρο του παιχνιδότοπου για να θυμάστε που παίζαμε. Αχ, το αγαπώ αυτό το δέντρο. Μας έκαναν και αποτυπώματα των χεριών τους. Με διάφορα χρώματα. Της Μιν, του Κένεθ και του BJ. Να και του Μπάρνι. Καλά, είναι υπέροχο. Κοίτα τις φωτογραφίες. Φωτογραφίες. Καλά τώρα, είχα φυλάξει κάτι εγώ εδώ. Για να δούμε. Ελάτε, παιδιά. Γεια. Να η Τίνα και η Τόσα που έχουν τηθεί κλόουν. Και η μπάντα μας. Να είμαστε πάλι. Ντέρεκ, να που κάνεις τον αστροναύτη. Να κι εσύ με το ραλιγάτορα. Τι όμορφα που ήταν. Μια φωτογραφία του Μπάρνι και της Baby Bob. Ωραία που περάσαμε. Είναι πολύ ωραία να θυμάσαι χαρούμενες στιγμές με αγαπημένους φίλους. Ναι, Μπάρνι. Κάθε φορά που θα κοιτάμε αυτό το βιβλίο θα μας θυμίζει τις ωραίες στιγμές σε αυτό το σχολείο, Ναι. Έχουμε και μια έκπληξη για το νέο μας φίλο. Ένα βιβλίο συλλογής αναμνήσεων από αυτό το σχολείο. Καλώς όρισες, Κένεθ. Χαιρόμαστε που έγινες φίλος μας. Ευχαριστώ. Ακόμα και το όνομά μου γράψατε. Τώρα είναι ώρα για να βγάλουμε μια φωτογραφία όλοι μαζί. Για μας αυτείτε, σταθείτε εδώ κοντά. Δεν έφυλαξε το χώρο για μένα, θα τρέξω να προλάβω και θα βγω κι εγώ μαζί σας. Τώρα πάω να ετοιμάσω τη μηχανή. Ναι, γρήγορα. Έτοιμοι, χαμογελάστε. Έλα. Πολύ ωραία. Μπάρνι, ένα από τα πιο καλά πράγματα στο σχολείο είναι οι καλοί φίλοι που κάνει κανείς.
Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Ωραία, χάρηκα που σας ξαναείδα, αλλά πρέπει να φύγω όμως τώρα γιατί με περιμένουνε. Γεια σου Τίνα, γεια Ντέρεκ, γεια σας παιδιά, γεια σας, τα ξαναλέμε. Γεια σου Μιχαήλ. Μάλλον πρέπει να φύγουμε κι εμείς. Ναι, Γεια σου, Μπάρνι. Γεια σας, καλή μου φίλη. Θα τα ξαναπούμε. Γεια, γεια. Γεια, πάμε. Κένεθ. Ναι, Μπάρνι. Να, μια φωτογραφία με τους νέους φίλους σου για το βιβλίο σου. Σε ευχαριστώ, Μπάρνι. Παρακαλώ, Κένεθ. Ξέρεις, μάλλον θα μ' αρέσει πολύ εδώ. Τα ξαναλέμε, Μπάρνι. Γεια. Παιδιά, περιμένετε με. Γεια σας παιδιά, και τώρα είναι η ώρα του Μπάρνι. Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Χάρηκα που σας είδα και όλοι μαζί γεμίσαμε με γνώση και ελπίδα. Περάσαμε υπέροχα σήμερα παίζοντας με παλιούς και νέους φίλους. Όταν μετακομίζεις σε ένα νέο σπίτι ή σε νέο σχολείο, μπορεί να σου λείπουν οι φίλοι σου όπως τον Κένεθ. Μπορεί όμως να βγει και κάτι καλό από αυτό. Δηλαδή, να βρεις νέους φίλους. Ο Ντέρεκ και η Τίνα μας επισκέφθηκαν και μας είπαν για το νέο του σχολείο. Θυμηθήκαμε όλες τις όμορφες στιγμές που περάσαμε μαζί. Φτιάξτε κι εσείς ένα βιβλίο αναμνήσεων. Μπορείτε να ζωγραφίσετε σε αυτό ή να φτιάξετε αποτυπώματα ή και να βάλετε φωτογραφίες που έχετε με τους φίλους σας. Είναι ένας όμορφος τρόπος για να τους δείξετε ότι τους αγαπάτε. Και να θυμάστε, σας αγαπώ.